να ξεκινήσουμε σιγά σιγά. Όπως ξέρετε και έχετε δει στο πρόγραμμα, θα παρουσιάσουμε το βιβλίο της Κλωτίλντ Μαργκοτέν «Στάθηκα όρθια», που έχει τον υπότιτλο «Το φυσικό και πνευματικό ταξίδι μιας μητέρας μέσα από την κατάθλιψη». Μου ζήτησαν οι εκδόσεις εν πλώ, για χάρη και της ιστορίας που έχουμε, να συντονίσω εγώ αυτή την εκδήλωση. Δεν θα μιλήσω, έχουμε πολύ άξιους ομιλητές να πούνε, και πιο ειδικούς από μένα φυσικά, να μιλήσουν για αυτό το βιβλίο. Αυτό που εγώ μονάχα σαν εισαγωγή να πω, ότι είναι ένα πραγματικά μοναδικό βιβλίο, με την έννοια ότι είναι ένα, θα λέγαμε, πολύ λεπτομερές βήμα-βήμα χρονογράφημα μιας κατάστασης και μιας υπόθεσης που σήμερα αφορά τον σύγχρονο κόσμο όλο ένα και περισσότερο. Γιατί το ζήτημα της κατάθλιψης, όπως θα σας πούνε και οι πιο ειδικοί από μένα, τείνει πια να αποκτήσει μέγεθος πανδημίας. Αλλά είναι μια πανδημία ύπουλη και δύσκολη, διότι καμία καραντίνα δεν θα επιβληθεί για αυτή την πανδημία, κανένα εμβολιαστικό κέντρο δεν θα στηθεί. Παρ' όλα αυτά, με τον ύπουλο τρόπο, ας πούμε, θα δυσκολέψει πολύ τις ζωές των ανθρώπων. Το ζούμε στη σημερινή κοινωνία, το ζούμε όλοι έμεσα ή άμεσα, σε μικρό ή σε μεγάλο βαθμό. Όπως η ίδια συγγραφέας λέει, η κατάθλιψη δεν είναι ένα πράγμα, είναι ένα μεγάλο ψηφιδωτό με πολλά πλοκάμια και πολλές δυσκολίες. Το βιβλίο αυτό δεν γνωρίζω αν υπάρχει άλλο στην Ελλάδα με τέτοια λεπτομερή αφήγηση και με τέτοιο περιθώριο, να αφήνει τέτοιο περιθώριο στον αναγνώστη να ταυτιστεί και να δει τον εαυτό του μέσα στα μονοπάτια που έχει περάσει συγγραφέας. Δεν γνωρίζω αν υπάρχει άλλο, πάντως στο δικό του είδος είναι πραγματικά μοναδικό και τρομερά ενδιαφέρον. Έχουμε σήμερα μαζί μας δύο ομιλητές που νομίζω μπορούν να φωτίσουν πτυχές όχι μόνο του βιβλίου αλλά και γενικότερα του θέματος αυτού. Να πω με τη σειρά που θα μιλήσουν πρώτα την κυρία Αλεξάνδρα Χοροζίδου, που είναι ιστορικός, συγγραφέας και σύμβουλος προσωπικής ανάπτυξης, αλλά επειδή τυχαίνει να έχει και μια παλιά γνωριμία με τη σύζυγό μου διαδικτυακή, θα έλεγα ότι δεν είναι μονάχα αυτά, είναι κάτι πολύ περισσότερο. Ένας κυρίως καρδιακός άνθρωπος και ένας άνθρωπος που έχει καταφέρει να βρει τη φωνή του μέσα από ένα πολύ σύγχρονο μέσο που είναι το διαδίκτυο, έτσι, και η δραστηριοποίηση μέσα από αυτό. Και μέσα από αυτό το μέσο, το οποίο έχει, ας πούμε, και μία ουδετερότητα και μία ψυχρότητα, έχει καταφέρει να αγγίξει ανθρώπους με πολύ ουσιαστικό και γόνιμο τρόπο. Και ο δεύτερος ομιλητής μας, ο πατήρ Βασίλειος Θερμός, τον γνωρίζετε ενδεχομένως όλοι, που είναι διδάκτορ θεολογίας, ψυχίατρος παιδιών και εφήβων, πρώην καθηγητής της Ανωτάτης Εκκλησιαστικής Ακαδημίας Αθηνών, αλλά και πρωτίστως, θα προσθέσω τώρα εγώ που δεν θα τα δείτε γραμμένα, ένας άνθρωπος ο οποίος έχει αφιερώσει ολόκληρη τη ζωή του στο να βοηθάει τους ανθρώπους που έχουν τέτοια προβλήματα και τέτοιες παθήσεις. Άνθρωποι λοιπόν οι οποίοι έχουν τις δυνατότητες να μας μιλήσουν για αυτό το βιβλίο. Δεν καθυστερώ καθόλου άλλο. Δίνω τον λόγο κατευθείαν στην κυρία Χοροζίδου. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ για την πρόσκληση. Είναι μεγάλη τιμή να βρίσκομαι μαζί σας εδώ. Την ευχή σας, πατέρες, Χριστός Ανέστη σε όλους. Και χρόνια πολλά, μιας και σήμερα είναι Παγκόσμια ημέρα της μητέρας. Ας γιορτάζουμε και είναι μια ωραία σύμπτωση, έτσι, να μιλήσουμε για ένα βιβλίο το οποίο δεν αναφέρεται μόνο στην κατάθλιψη. Αναφέρεται στην πορεία της μητρότητας και θα έλεγα όχι μόνο μητρότητας, γονεϊκότερας γενικότερα, γονεϊκότητα, έτσι. Γιατί θεωρώ ότι καλό είναι να βάζουμε μαζί και τους δύο γονείς, πατέρα και μητέρα. Και αυτή η μέρα της μητέρας είναι μια πολύ όμορφη ευκαιρία, αλλά θα ήταν ωραία να τονίζαμε και αυτή τη σύνδεση, την οποία έχουν πολύ ανάγκη και τα παιδιά. Θέλω καταρχάς να σας μεταφέρω τους χαιρετισμούς της κυρίας Κλωτίλντ. Μίλησα μαζί της, επικοινώνησα μαζί της. Θα ήθελε πάρα πολύ να βρίσκεται και αυτή εδώ. Χάρηκε πάρα πολύ. Δεν γνώριζε από ό,τι φάνηκε ότι... Ίσως το είχε ακούσει, αλλά δεν το είχε δώσει σημασία ότι έχει μεταφραστεί το βιβλίο της, κυκλοφορεί στην Ελλάδα και έχει τόσο μεγάλη απήχηση. Και λέει ότι δοθείς ευκαιρίας θέλει να βρεθεί και αυτή εδώ στην Ελλάδα και να κάνει κάποια παρουσίαση.
Οπότε ήταν έτσι μια μεγάλη ευλογία που μπόρεσα και την βρήκα με λίγο ψάξιμο στα μέσα κοινωνικής δικτύωσης και είχαμε αυτή την ωραία επικοινωνία. Είναι ένα βιβλίο που το πήρα στα χέρια μου, τυχαία θα έλεγα, θέλοντας να διαβάσω κάτι για την πορεία της μητρότητας περισσότερο. Μόλις κυκλοφόρησε από τις εκδόσεις Εμπλό που πάντοτε παρακολουθώ. Και όταν το έλαβα, δηλαδή δεν το άφησα από τα χέρια μου μέχρι να το τελειώσω σε πολύ σύντομο χρονικό διάστημα. Με άγγιξε βαθιά ως μητέρα, ως γυναίκα, ως γυναίκα που δουλεύει μαζί με άλλες μητέρες και άλλες γυναίκες, γιατί μέσα σε αυτό καθρεφτίζονται πάρα πολλές μορφές, οι οποίες, όπως λέει και η ίδια συγγραφέας, δεν έχουν βρει τη φωνή τους να εκφράσουν αυτό που νιώθουν. Αυτό που είπε προηγουμένως ο πατήρ ισχύει πάρα πολύ, είναι μια σιωπηλή επιδημία η κατάθλιψη, όπως και πολλές άλλες ψυχικές νόσοι, οι οποίες βλάπτουν τον πληθυσμό, ακόμα και παιδιά, ακόμα και εφήβους, τα ξέρετε εσείς οι γιατροί πολύ καλύτερα, αλλά τα βλέπουμε αυτά τα πρόσωπα να υποφέρουν βουβά και, όπως λέει και η συγγραφέας, είναι μια αρρώστια της ντροπής. Ντρέπεται ο ίδιος ο άνθρωπος για τον εαυτό του, δεν διστάζει να μιλήσει, να επικοινωνήσει, να πάει να επισκεφθεί ειδικό, και γι' αυτό θέλουμε έτσι να κάνουμε μια ευαισθητοποίηση προς όλους ότι η κατάθλιψη και οποιαδήποτε ψυχική νόσος δεν είναι ούτε ντροπή ούτε αμαρτία. Αυτό είναι ένα πολύ λεπτό σημείο. Τώρα μας ακούνε και οι άνθρωποι γύρω ότι οι χριστιανοί μπορεί να αρρωστήσουν και αυτοί και από ψυχική νόσο. Αυτό είναι ένα πολύ λεπτό σημείο που θέλει πολύ προσοχή. Αυτό φαίνεται να την έτρωγε και την ίδια τη συγγραφέα, γιατί προσευχόταν πάρα πολύ στις δυσκολίες της, αλλά περίμενε τη βοήθεια, ίσως καθυστέρησε να λάβει τη βοήθεια και να ζητήσει τη βοήθεια λόγω του ότι περίμενε, εγώ τουλάχιστον έτσι το νιώσα, έχω μια τέτοια αίσθηση ότι περίμενε ότι θα βοηθηθεί μέσα από άλλους δρόμους, αλλά εντάξει, όταν χρειάστηκε, και ήταν λίγο έτσι προχωρημένη η κατάστασή της όταν χρειάστηκε έλαβε και αυτή τη βοήθεια. Η Κλοντίλ λοιπόν περιγράφει την κατάθλιψή της, την κατάρρευσή της σε μια βαθιά μελαγχολία που δεν ήταν στιγμαία, ήταν μια μεγάλη διαδρομή. Και αυτό που κάνει πολύ ενδιαφέρον το βιβλίο είναι ότι σταδιακά, όπως λέμε, χωρίς να το καταλάβει η ίδια, έφτασε να έχει εν τέλει πάρα πολύ σοβαρά σημάδια κατάθλιψης. Δηλαδή έχει τάσεις αυτοκτονίας. Υπήρχαν στάδια τα οποία πέρασε και στα οποία δεν έδωσε σημασία ούτε η ίδια, ούτε ο περιγυρός της, ούτε οι γιατροί στους οποίους απευθύνθηκε, και αυτό την έκανε να νοσεί επί χρόνια, με χρόνια συμπτώματα, και να καθυστερήσει, να διαγνωστεί και να λάβει τη θεραπεία που χρειαζόταν να λάβει και τη θεραπεία που της άξιζε. Αυτό το λέω γιατί έχω συναντήσει και εγώ πολλές γυναίκες και μητέρες που μέσα στην πορεία τους νομίζουν ότι είναι ίδιον του χαρακτήρα τους είτε η καταθλιπτική διάθεση είτε το άγχος. Αυτά τα δύο κυρίως, γιατί υπάρχουν και άλλες διαταραχές που επηρεάζουν τον πληθυσμό και ειδικότερα τον γυναικείο πληθυσμό. Αυτά τα δύο σημεία, δηλαδή η θλίψη συνεχής χωρίς λόγο μας, γιατί αυτή είναι η κατάθλιψη, το βύθισμα, το γκρίζο, το κενό, η απουσία συναισθήματος, η απουσία αίσθησης, αυτά είναι τα οποία κάπως χρειάζεται να παρατηρηθούν και να γνωρίζουν οι μητέρες ότι πρέπει να απευθυνθούν κάπου, να μην το αφήσουν και να μην θεωρήσουν ότι έτσι είναι, ότι αυτό δεν αλλάζει. Γιατί υπάρχουν άτομα που από τα παιδικά τους χρόνια, τα εφηβικά τους χρόνια πάσχουν από κατάθλιψη χωρίς να το γνωρίζουν και να το αναγνωρίζουν, ούτε οι ίδιοι ούτε οι δικοί τους, και φτάνουν στη μητρότητα, και αυτό είναι το πιο δύσκολο σημείο, ότι όταν φτάσουν στην οικογένεια και στη μητρότητα δεν είναι πλέον μόνες. Έχουν τα παιδιά τους, έχουν το σύζυγό τους, και εκεί πλέον δεν υποφέρει μόνο η ίδια η γυναίκα. Τα παιδιά τραυματίζονται πολύ από μια μητέρα που δεν μπορεί να συνδεθεί μαζί τους, που είναι απούσα, που δεν έχει δυνάμεις σωματικές ακόμα για να παίξει μαζί τους, για να τους φροντίσει,
που μπορεί να κρύβεται στο δωμάτιό της και να κλαίει, έτσι, γιατί έχει ξεσπάσματα ή μπορεί να έχει ξεσπάσματα θυμού και εκνευρισμού, τα οποία την πονούν και την ίδια και δεν τα θέλει και δεν ξέρει γιατί συμβαίνει όλο αυτό. Και της λένε ηρέμησε, ξεκουράσου, γιατί είσαι τόσο στην τζίτα, δεν χρειάζεται, όλα καλά είναι γύρω σου. Αλλά μπορεί να είναι όλα καλά γύρω της, αλλά μέσα της να υποφέρει βουβά. Αυτό είναι το δύσκολο. Και τώρα λέμε γιατί δεν πάνε, ας πούμε, σε έναν γιατρό, σε έναν ειδικό. Για ποιο λόγο δεν προχωρούν να κάνουν αυτό το βήμα? Για πολλούς λόγους. Ήδη είπαμε ότι μπορεί να θεωρούν ότι είναι κάτι εφάμαρτο το να υποφέρουν και ότι θα έπρεπε ως καλές χριστιανές να μην υποφέρουν, αλλά να βρίσκαν αλλιώς τη λύση. Φοβούνται ότι θα λάβουν φάρμακα, ότι θα στιγματιστούν, ότι μπορεί να έχουν επιπτώσεις στην εργασία τους, αν μάθουν ότι πάσουν από κατάθλιψη, από αγχώδη διαταραχή. Και πολύ συχνά βλέπουμε τους συζύγους να αποθαρρύνουν τη γυναίκα τους από το να κάνει αυτό το βήμα. Γιατί δεν αντιλαμβάνονται τη δυσκολία ή δεν θέλουν να την αντιληφθούν. Όμως πίσω από αυτή τη σιωπή, πίσω από μια καθημερινότητα δύσκολη, υπάρχει πολύς πόνος. Υπάρχουν όλα αυτά που περιέγραψα, εντάσεις, ξεσπάσματα, κούραση χωρίς λόγο, είτε αυξημένη όρεξη, είτε μειωμένη όρεξη. Το να ξυπνάει η γυναίκα το πρωί και να μην μπορεί να πάρει τα πόδια της. Τα λέω πολύ απλά, γιατί χρειάζεται να τα γνωρίζουμε όλα αυτά. Δηλαδή θεωρητικά, ναι, τι είναι κατάσταση, θεωρητικά μπορεί να γνωρίζουμε, αλλά όλα αυτά τα συμπτώματα κάπως πρέπει να δούμε ότι, να τα αναγνωρίσουμε μάλλον κάπου όταν υπάρξουν. Και αυτή την επίδραση που μόλις είπα, δηλαδή στα παιδιά, τα οποία μπορεί και τα ίδια, εάν η μητέρα πάσχει, όχι μπορεί, σίγουρα θα επηρεαστούν. Αυτά που περιέγραψα αφορούν κυρίως τη δυσθυμία, τη χρόνια κατάθλιψη. Δεν είμαι πλέον ειδική για να τα πω, αλλά από αυτό το βήμα αποφάσισα να αναφέρω κάποια τέτοια στοιχεία, γιατί βλέπω ότι υπάρχει μεγάλη άγνοια. Αλλά βλέπουμε την επίπτωσή τους σε όλη την οικογένεια και στην κοινωνία εν τέλει. Τώρα, η θεραπεία θα έλεγα ότι δεν είναι κάτι εγωιστικό. Δεν είναι πολυτέλεια να λάβει θεραπεία και υποστήριξη μια μητέρα η οποία βρίσκεται σε αυτή την κατάσταση. Δεν χρειάζεται να φτάσει σε μείζωνα καταθλιπτική διαταραχή. Μπορεί και να μην φτάσει ποτέ. Μπορεί να υποφέρει βουβά, όπως έφτασε η Κλοντίτ, η οποία πέρασε από τέτοιες φάσεις. Δεν χρειάζεται να έχει σκέψεις αυτοκαταστροφικές και σκέψεις αυτοκτονικές. Μπορούν όλα αυτά να προληφθούν. Αυτό το βιβλίο, όταν το διάβασα, σκέφτηκα να το προτείνω σε κάποιες μητέρες με τις οποίες συνεργάζομαι και μέσα από τις ομάδες μητέρων και όντως το πρότεινα. Λίγο διστακτικά και ενημέρωσα τις κυρίες ότι ίσως να είναι λίγο βαρύ για κάποιες από αυτές, ότι αν ξεκινήσουν να το διαβάζουν και αν δουν ότι δεν είναι για τις ίδιες, τις βαραίνει, ας το αφήσουν ή ας επικοινωνήσουν μαζί μου να μου πούνε. Αλλά όλες το διάβασαν μέχρι τέλος και μου στείλουν μηνύματα και μου είπανε ήταν πάρα πολύ ωραίο, πάρα πολύ ανακουφιστικό, με άγγιξε, με ξεκούρασε, μου έδωσε δύναμη. Γιατί αυτό που θέλω να πω, ότι αυτό το βιβλίο μπορεί να περιγράφει μια κατάσταση πολύ δύσκολη, πολύ βαριά, αλλά δίνει και πάρα πολύ ελπίδα. Γιατί βλέπουμε αυτή τη γυναίκα να παλεύει, αλλά να σηκώνεται. Αυτό ακριβώς που λέει στον τίτλο, που δεν είναι ακριβώς έτσι στα γαλλικά, αλλά ότι στάθηκε όρθια εν τέλει. Σε όλη αυτή τη δοκιμασία, ενώ έπεσε κάποιες φορές, το περισσότερο διάστημα στάθηκε όρθια και εν τέλει ανέρωσε με πολύ αγώνα, με πολύ προσπάθεια, με πολλές θεραπείες, με πολλή υποστήριξη, με πολύ προσωπικό αγώνα και σε αυτό βοήθησαν και το συγγενικό της περιβάλλον και ο σύζυγός της, ακόμα και τα μεγάλα παιδιά και πολλοί ειδικοί με τους οποίους συνεργάστηκε η ίδια. Οπότε βλέπουμε μέσα από το βιβλίο ότι υπάρχει φως, υπάρχουν θεραπείες, ότι δεν χρειάζεται να φοβόμαστε τόσο πολύ την ψυχοθεραπεία ή την φαρμακευτική αγωγή αν χρειαστεί ή οποιαδήποτε άλλη προσέγγιση. Γιατί, να πω κάτι, η κατάθλιψη ή οποιαδήποτε ψυχική νόσος προκαλεί έναν πόνο στον άνθρωπο και φέρνει και πάρα πολλά άλλα συμπτώματα σωματικά, έτσι.
και λέμε ότι όταν πονάει το στομάχι, μπορεί να πονάει επειδή έχεις άγχος. Δεν θα πας στον γιατρό, ας πούμε, επειδή πονάει το στομάχι σου. Για ποιο λόγο να μην πας και όταν λόγω άγχους ή κατάθλιψης έχεις πάλι σωματικά συμπτώματα. Αν το δούμε έτσι, κάποιες φορές το λέω και έτσι σε κάποιους ανθρώπους, μήπως το αποδεχτούν λίγο πιο εύκολα και ξεπεράσουν το δισταγμό του γιατρού. Θα αναφέρω πάρα πολύ σύντομα κάποιες άλλες ψυχικές δυσκολίες που εμφανίζονται στις μητέρες, όπως είναι η επιλόχιος κατάθλιψη, που δυστυχώς πάσχει ένα μεγάλο ποσοστό των νέων μητέρων από αυτό. Υπάρχει κατάθλιψη κατά τη διάρκεια της εγκυμοσύνης και εμφανίζεται συχνά προς τους τελευταίους μήνες. Υπάρχει η ιδεοψυχαναγκαστική διαταραχή, όπου δημιουργούνται σκέψεις που τρομάζουν τη μητέρα και δημιουργούνται και καταναγκαστικές συμπεριφορές. Κάτι επίσης το οποίο περνά συχνά παρατήρητο είναι το μετατραυματικό στρες. Από έναν τραυματικό τοκετό, το ίδιο πέρασε και η Κλοντίλτ, από βία ή από απώλεια βρέφους ή εμβρίου, ακόμα και μετά από άμβλωση. Και συναντάμε και άγχος αποχωρισμού, δηλαδή έντονο φόβο όταν το παιδί απομακρύνεται ή γενικότερα φόβο το πώς θα εξελιχθεί το παιδάκι. Θα έλεγα ότι το βιβλίο «Στάθηκα όρθια» δεν είναι μόνο ένα βιβλίο. Νιώθεις σαν ένα χέρι να απλώνεται και να σε βοηθάει, αν νιώθεις πεσμένος, να σηκωθείς, αν νιώθεις πεσμένος για οποιοδήποτε λόγο. Θα έλεγα ότι είναι ένα βιβλίο που αξίζει να διαβαστεί, όχι μόνο από μητέρες, από κάθε γυναίκα η οποία μπορεί να βρει σημεία μέσα τα οποία θα ταυτιστεί, από πατέρες οι οποίοι είναι ευαίσθητοι, από κάθε ειδικό, γιατί οι ψυχικές νόσους και δυσκολίες συναντιόνται σε κάθε ιατρική ειδικότητα, οι ιατροί τα γνωρίζετε πολύ καλύτερα, και μιλούμε πλέον για φροντίδα στην πρωτοβάθμια βαθμίδα της υγείας, δηλαδή η κόρη μου, η δεύτερη, τελειώνει μευτική και ξεκίνησε την πρακτική τους και τους τονίζουν πλέον στις ΜΕΣ ότι να είστε σε εγρήγορση για το τι ψυχικές δυσκολίες μπορεί να αντιμετωπίσει μια έγκυος ή μια λεχόνα ή οποιαδήποτε γυναίκα. Οπότε βλέπουμε ότι οι ειδικότητες όπως οι ΜΕΣ, οι νοσηλεύτριες, οι γυναικολόγοι, οι μευτήρες, ακόμα και οι παιδίατροι, οι νευνολόγοι, μπορούν να εντοπίσουν σε μια μητέρα σημεία έτσι, τα οποία δημιουργούν ανησυχία και να παραπέμψουν στη συνέχεια. Και θα κλείσω διαβάζοντας ένα πολύ μικρό απόσπασμα από το βιβλίο, που έμεινε μέσα μου. Λέει: «Ο Υιός του Θεού δεν ήρθε για να εξαλείψει τον πόνο, αλλά για να πονέσει μαζί μας. Δεν ήρθε για να καταστρέψει το σταυρό, αλλά για να τεντωθεί επάνω του». Αυτό το απόσπασμα αναδεικνύει την ουσία του βιβλίου, την αναγνώριση του πόνου ως μέρος της ανθρώπινης εμπειρίας και την παρουσία του Θεού ως συνοδοιπόρου σε αυτή τη δοκιμασία. Η συγγραφέας μέσα από τη δική της την εμπειρία με την κατάθλιψη μεταφέρει ένα μήνυμα ελπίδας και ένα μήνυμα βαθιάς πίστης και υπογραμμίζει ότι όλοι οι άνθρωποι, παρόλες τις δυσκολίες, δεν είμαστε μόνοι στον αγώνα μας. Είναι μια υπενθύμηση ότι ακόμα και όταν όλα μέσα μας δείχνουν προς την πτώση, υπάρχει πάντα τρόπος να σταθούμε όρθιοι. Και όταν η ειλικρίνεια, η επίγνωση του εαυτού μας, η πίστη, η θεραπεία, η ψυχοθεραπεία, η οικογένεια και η αγάπη ενωθούν, τότε η ελπίδα δεν είναι κάτι μακρινό, αλλά είναι κάτι που μπορεί να γεννηθεί μέσα μας ξανά και ξανά. Σας ευχαριστώ πολύ. Ευχαριστούμε πάρα πολύ την κυρία Αλεξάνδρα Χοροζίδου. Νομίζω ήδη άγγιξε, έβαλε το δάκτυλο, όπως το λέμε, επί των τύπων των ύλων. Διότι νομίζω το κεντρικό κομμάτι είναι ακριβώς αυτό, ας πούμε, του προβλήματος. Είναι δύσκολο για ανθρώπους που δεν γνωρίζουν για την κατάθλιψη, βάζω και εμένα μέσα σε αυτό το σύνολο των ανθρώπων, πολύ συχνά να καταλάβουμε έναν άνθρωπο ο οποίος έχει τέτοια συμπτώματα. Το πρώτο πράγμα που λέμε, έλα μωρέ, γιατί αισθάνεσαι αυτή την θλίψη, αυτή την γκριζάδα στη ζωή σου, έχεις τόσα καλά στη ζωή σου. Και γιατί είπα ότι έβαλε το δάκτυλο επί των τύπων των ύλων, διότι αυτό
είναι ακόμα δυσκολότερο για αυτούς που θέλουν να λέγονται χριστιανοί. Για αυτούς που θέλουν να ζουν τη χριστιανική ζωή. Γιατί εκεί οι συγγενείς τους έχουν κάτι ακόμα να τους πούνε. Μα εσύ που πιστεύεις, είναι δυνατόν να έχεις τέτοια στάση απέναντι στη ζωή? Αυτό είναι ένα μεγάλο πρόβλημα που αντιμετωπίζουμε και όπως πολύ όμορφα το τόνισε η κυρία Χοροζίδου, η κατάθλιψη είναι μια απειλή για όλους μας και για μας που βαδίζουμε τον δρόμο της χριστιανικής ζωής. Και το κομμάτι με το οποίο τελείωσε είναι πραγματικά συγκλονιστικό. Το να μπορέσει να καταλάβει αυτό που λέει ο καθένας μας, αυτό που λέει η συγγραφέας, ότι ο Υιός του Θεού δεν ήρθε για να εξαλείψει τον πόνο, αλλά για να πονέσει μαζί μας. Αυτό είναι ό,τι περισσότερο μπορεί να ελπίζει ένας χριστιανός, ότι θα καταφέρει να ζήσει σε πνευματικό επίπεδο μέσα στη χριστιανική ζωή. Και με αυτή την πάσα κατευθείαν, Πάτερ, ο λόγος σε εσάς, τον πατέρα Βασίλειο Θερμό. Σας είπα και πριν που είναι ψυχίατρος παιδιών και εφήβων κυρίως και διδάκτορ θεολογίας ασφαλώς, και έχει και αυτός από το δικό του μετερίζει να μας φωτίσει πολλά για αυτό το βιβλίο. Χριστός Ανέστη. Τώρα που περιέγραψε το τοπίο τόσο πλούσια η κυρία Χοροζίδου, ήθελα να κάνω μερικές πινελιές δικές μου, ας πούμε, να προσθέσω, αρχίζοντας από αυτό που και ο πατήρ Βασίλειος επίσης είχε τονίσει στην αρχή για τη διάδοση της κατάθλιψης, που τη χαρακτήρισε ως ιονή πανδημία. Ξέρετε, δεν είναι δύσκολο να αναγνωρίσει κανείς, ακόμη και ο μη ειδικός, τη μέτρια και τη σοβαρή κατάθλιψη. Το πρόβλημα είναι με την ελαφρά κατάθλιψη, η οποία σέρνεται, δηλαδή εισέρχεται στο προσκήνιο έρποντας και όχι σε μεγάλη διάσταση με το υπόλοιπο πλαίσιο του χαρακτήρα και της ζωής του ανθρώπου. Οπότε, με την πάροδο του χρόνου ξεγελιέται κανείς και λέει ότι, ας πούμε, έτσι ήταν ο χαρακτήρας πάντα, απλώς είναι λίγο περισσότερο κουρασμένος κτλ. Δηλαδή, ούτε ο ίδιος ο άνθρωπος, ούτε και οι άλλοι γύρω του μπορεί να μην αντιληφθούν ότι υπάρχει κατάθλιψη. Και εάν η κατάθλιψη δημιουργήσει ένα τοπίο κενού, ας το πούμε, το ακούσαμε πριν, νοητικό τοπίο κενού ή συναισθηματικού κενού, τότε μας διευκολύνει κάποια στιγμή να γίνει διάγνωση. Πάντα με μια καθυστέρηση. Έχει βρεθεί ότι κατά μέσο όρο 4 με 5 χρόνια περνούν από την ώρα που θα πάει κάποιος ειδικό, από τότε που άρχισε η κατάθλιψη. Αν σκεφτείτε ότι κάποιοι πάνε αμέσως με τις σοβαρές καταθλίψεις, μπορείτε να σκεφτείτε ότι μπορεί να περάσουν πολλά χρόνια, μέχρι και δεκαετία, για αυτούς που έχουν ελαφρές. Αλλά ας υποθέσουμε ότι το γνωστικό κενό, δηλαδή το κενό της σκέψης ή το συναισθηματικό κενό, είναι το έναυσμα το οποίο θα οδηγήσει στο να πάει κανείς σε ειδικό. Όταν όμως δεν υπάρχει αυτό το κενό, όταν δηλαδή τη θέση είτε στη διαδικασία της νόησης είτε στο συναίσθημα, τη θέση που θα έπαιρνε το κενό την παίρνουν πράγματα και καταστάσεις που έχουν όνομα, τότε απλούστατα αποδίδουμε άλλο όνομα. Και αυτό μας καθυστερεί ακόμη περισσότερο να το ονομάσουμε κατάθλιψη. Δηλαδή, το παιδί αυτό είναι ζωηρό. Ο έφηβος αυτός είναι παραπτωματικός. Αυτό το κορίτσι υποφέρει από συνεχή ψυχοσωματικά συμπτώματα. Αυτό το άγχος τι κάνει. Ο Κίρκεγκαρντ, ο οποίος κάποια στιγμή απελπισίας ως νέος ούρλιαξε και έβρισε το Θεό, περνώντας φάσεις κατάθλιψης στη ζωή του, αυτό ήταν μία οξία υπαρξιακή κρίση. Δηλαδή, ονόματα δεν θα λείψουν ποτέ όταν δεν βοηθάει το γνωστικό ή συναισθηματικό κενό που λέει κανείς τώρα τι γίνεται εδώ, ας πούμε, έχω παραλύσει, δεν μπορώ να σκεφτώ ή δεν μπορώ να νιώσω. Και έρχονται άλλες ονομασίες και άλλα πράγματα τα οποία μπορεί και να συνυπάρχουν, φυσικά, αλλά αναβάλουν επαόριστο τη διάγνωση της κατάθλιψης. Αυτό λοιπόν είναι κάτι που κάνει τα πράγματα ακόμη πιο δύσκολα και πιο ύπουλα, διότι καθώς δίνονται ονομασίες, καθώς πάνε να αντιμετωπιστούν τέτοιες καταστάσεις, είτε υπαρκτές, είτε διονγκωμένες, είτε ανύπαρκτες, καθυστερεί η αντιμετώπιση της κατάθλιψης. Και έχουμε τον ηλικιωμένο, ας πούμε, ο οποίος λέει πόσο άσχημα εξελίσσεται η κοινωνία και η ζωή.
και δεν υπάρχει τριγύρω, ας πούμε, μια ανάσα ελπίδας, ή τον έφηβο ή τον νέο, ο οποίος λέει δεν υπάρχει πια αγάπη, δεν υπάρχουν φίλοι κτλ. Και έχει αρχίσει να καθίσει την κατάθλιψη. Αλλά εμείς πάμε να απαντήσουμε σε αυτό που λέει, με επιχειρήματα. Και φυσικά δεν επιτυγχάνουμε. Αυτό ως μια εισαγωγή για να καταλάβουμε τη δυσκολία και το ύπουλο του πράγματος. Θα ήθελα σε δύο σημεία να σταθώ, κυρίως ως προς το βιβλίο αυτό, το οποίο πραγματικά αξίζει τον κόπο να το μελετήσουν και άνθρωποι που δεν έχουν κατάθλιψη. Το ένα σημείο έχει να κάνει με τη μετάφραση του τίτλου, το ανέφερε η κυρία Χοροζίδου, ότι υπάρχει ένας λίγο διαφορετικός τίτλος στην ελληνική έκδοση. Δεν είναι κακό. Έχει σημασία, είναι πολύ καλό που υπάρχει αυτός ο τίτλος, διότι το «Στάθηκα όρθια» δίνει έμφαση στο αποτέλεσμα. Δεν με νίκησε οριστικά η κατάθλιψη, δεν με κατέβαλε. Στο επόμενο σημείο που θα αναφέρω, αργότερα θα εξηγήσω τι μπορεί να σημαίνει αυτό, όρθια ή πεσμένη. Αλλά η έμφαση του ελληνικού τίτλου είναι το αποτέλεσμα. Δεν καταβλήθηκα. Μπόρεσα να σταθώ όρθια. Ωραία. Είναι χρήσιμο, πολύτιμο. Όμως το γαλλικό πρωτότυπο είναι «Je me relève». Είναι μέση φωνή. Με κράτησα όρθια. Με έστησα όρθια. Η μέση φωνή, θυμίζω, είναι όταν το υποκείμενο δρά και το αποτέλεσμα της δράσης περνάει στο ίδιο το υποκείμενο. Λέγεται μέση γιατί είναι ανάμεσα από την ενεργητική φωνή, όταν δρώ σε κάποιον άλλον, ή όταν άλλοι δρούν σε μένα, παθητική φωνή. Αλλά στη μέση φωνή δρώ και το αποτέλεσμα επηρεάζει εμένα. Δηλαδή, με κράτησα όρθια. Ή αν έπεσα, με σήκωσα. Αυτό μας δίνει άλλες διαστάσεις. Δηλαδή, εισάγει την προσωπική συμμετοχή της συγγραφέως και πολλών άλλων ανώνυμων που δεν θα γράψουν ποτέ βιβλίο και οι οποίοι συνέβαλαν στο να μείνουν όρθιοι, και όχι μόνο από κατάθλιψη, και από άλλες ψυχικές διαταραχές. Πάλεψαν και οι ίδιοι. Επειδή δεν είμαστε υλικό το οποίο εναποτίθεται στους ειδικούς και κάνουν τη δουλειά τους, μα ακόμα και μια εγχείρηση να κάνουμε για άλλο ζήτημα, οτιδήποτε, πάλι πρέπει και εμείς να συμβάλλουμε με τη διατροφή μας ή με τις ασκήσεις που πρέπει να κάνουμε μετά κτλ. Κάτι πρέπει να κάνουμε. Πολύ περισσότερο για τέτοια ζητήματα. Η κεντρική ιδέα όλου του βιβλίου είναι «με κράτησα όρθια μέσω της πίστης». Δηλαδή κάτι έκανα κι εγώ ουσιώδες, λέει αυτή η γυναίκα. Το κρατάμε αυτό, είναι πολύτιμο αυτό. Δυστυχώς, πολύ συχνά παλεύουμε με δύο άκρα όταν μιλάμε με ανθρώπους που τους απασχολεί ένα ψυχιατρικό πρόβλημα. Το ένα άκρο είναι δεν μπορώ να κάνω τίποτα, παραδίνομαι σε αυτό το οποίο συμβαίνει, αυτό κρύβει και θυμό μέσα, θυμό κατά του εαυτού, εγκατάλειψη του εαυτού κτλ. Το άλλο άκρο είναι αυτό που συνειδητά κρατάει ανθρώπους μακριά από τη βοήθεια. Δηλαδή, έλα μωρέ, δεν χρειάζεται να πάω στο ειδικό, θα το αντιμετωπίσω εγώ. Καμιά φορά έρχονται στον ειδικό, για μία φορά μόνο. Έφηβοι νέοι, κυρίως έφηβοι και νέοι το έχουν αυτό. Εντάξει, συμφωνώ με όσα λέτε, αλλά θέλω να δοκιμάσω μόνος μου να το ξεπεράσω. Και μπορεί να είναι από αυτά που είναι αδύνατο να τα ξεπεράσει μόνος του. Έτσι. Αλλά έχει αναπτυξιακή σημασία για τον νέο άνθρωπο να αισθανθεί ότι τα κατάφερε αυτός να το ξεπεράσει. Αυτά είναι δύο άκρα με τα οποία παλεύουμε, διότι το πρώτο παίρνει μια, όπως καταλαβαίνετε, αυτοκαταστροφική πορεία. Το άλλο όμως εμπεριέχει μια άρνηση που μπορεί να έχει την αναπτυξιακή σημασία της, δεν την υποτιμούμε, αλλά εμπεριέχει μια άρνηση η οποία μπορεί να καθυστερήσει την λύση του προβλήματος, την ίαση. Επομένως, εδώ τίθεται το μεγάλο ζήτημα, δεν ασχολείται βέβαια η συγγραφέας με αυτό, δεν είναι ειδική, αλλά γύρεται για μας ο προβληματισμός τι μπορεί να κάνει ο άνθρωπος μέσω της πίστης του και μέσω των δυνάμεων που του έχει δώσει ο Θεός και ποια είναι η στιγμή να το κάνει
και ποια είναι τα όρια μέχρι πού μπορεί να κάνει κάτι και πού πρέπει να έχει τη σοφία να ζητήσει από έναν άλλον να τον βοηθήσει κτλ. Το δεύτερο και τελευταίο ζήτημα που θα ήθελα να θίξω μου ήρθε διαβάζοντας το βιβλίο. Γιατί έπρεπε να γραφτεί αυτό το βιβλίο? Θέλω να πω δηλαδή ότι η γυναίκα αυτή δεν είχε μία ελαφρά κατάθλιψη, η οποία καμιά φορά, η ελαφρά κατάθλιψη, καμιά φορά, όχι όλες, μπορεί να περάσει με επιστράτευση του ίδιου του ανθρώπου, με κατάλληλη συμβουλευτική, κάποιες ή αρκετές συνεδρίες ψυχοθεραπείας και στήριξη κατάλληλα από το περιβάλλον. Κάποιες από αυτές τις περιπτώσεις, δηλαδή να μην χρειαστεί φάρμακο. Εδώ όχι μόνο χρειάστηκε φάρμακο, αλλά νοσηλεύτηκε κιόλας. Γιατί έπρεπε να γράψει ένα βιβλίο που να μας εξηγεί πώς η ίδια βοήθησε τον εαυτό της να σταθεί όρθια? Και τι ρόλο έπαιξε η πίστη? Νοσηλεύτηκε, πήρε φάρμακα, έκανε ψυχοθεραπείες. Θα μπορούσε κάποιος να πει την έστησαν όρθια, τη σήκωσαν. Τι έκανε η πίστη σε όλα αυτά? Με όθησε αυτό το ερώτημα να αναρωτηθώ για διαστάσεις αυτής της όρθιας κατάστασης. Τι διαστάσεις παίρνει? Εννοεί ότι έγινε καλά, ότι στάθηκε όρθια? Δηλαδή, αν δεν είχε πίστη αυτή η γυναίκα και έκανε την νοσηλεία της και έπαιρνε τα φάρμακά της και έκανε την ψυχοθεραπεία της, δεν θα γινόταν καλά από την κατάθλιψη? Το πιθανότερο είναι να γινόταν καλά. Τι διαφορά έκανε η πίστη και η ενεργοποίησή της και η σχέση της με το Θεό και με το πνευματικό της και του άντρα της αντίστοιχα, η πίστη και η στήριξη κτλ? Δηλαδή, με άλλα λόγια, το στάθηκα όρθια αναφέρεται στην ίαση της κατάθλιψης? Θα το αμφισβητούσα. Η αίσθησή μου είναι το στάθηκα όρθια, το οποίο συμβαίνει, όπως το ξαναλέω, για χιλιάδες άλλους που δεν θα γράψουν ποτέ βιβλίο, δεν αναφέρεται στην ίαση της κατάθλιψης. Αναφέρεται σε εκείνα που πρέπει να μείνουν όρθια μέχρι να ιαθεί η κατάθλιψη. Και αυτά είναι πολλά. Διότι υπάρχουν άνθρωποι που θα διανύσουν την όποια πορεία, όπως είπαμε, πριν πάρουν βοήθεια, που είναι μακρά πορεία κατάθλιψης, και μετά θα διανύσουν την πορεία της θεραπείας από την κατάθλιψη, είτε περιλαμβάνει φάρμακα είτε ψυχοθεραπεία. Αλλά όταν βγουν και έχουν ξαναστηθεί όρθιοι από την κατάθλιψη, θα έχουν καταρρεύσει ζωτικές σχέσεις για αυτούς. Θα έχει χαλάσει ο γάμος τους, θα έχει επέλθει μια οριστική ρήξη με κάποιο από τα παιδιά τους ή τους γονείς τους, θα έχει κλονιστεί, ίσως και ανεπανόρθωτα, η σχέση με το Θεό, ο οποίος ήταν απόν για αυτούς. Αυτό αισθάνονταν. Αν κρίνουμε μόνο από την εμφάνιση των γεγονότων, ναι, ο Θεός ήταν απόν και από την αγωνία του Χριστού στη Γεφσιμανή. Κατά τον ίδιο τρόπο υπάρχουν άνθρωποι που τον βιώνουν ως απόντα στη δοκιμασία τους. Η δική μου υπόθεση είναι ότι το στάθηκα όρθια με την όποια προσωπική συμμετοχή και το ρόλο της πίστης σε αυτό, όλο το πακέτο όπως το ανέλησα πριν, αναφέρεται στο ότι μέχρι να επέλθει υποθούμενη ίαση από την κατάθλιψη, διατηρήθηκαν όρθιες οι ψυχικές αναπαραστάσεις που έχουν σημασία για τη ζωή. Δηλαδή η αναπαράσταση του Θεού, η αναπαράσταση του συζύγου της, των παιδιών, των άλλων ανθρώπων ή του κόσμου. Γιατί μπορεί να γίνεις καλά από την κατάθλιψη και να γίνεις λειτουργικός, αλλά μετά να μισείς κάπως τον κόσμο. Ή να αποκοπείς από το Θεό, όπως είπαμε. Θυμίζω ότι όλες οι σχέσεις τις οποίες αναπτύσσουμε, είτε με ανθρώπους είτε με το Θεό,
στην πραγματικότητα είναι σχέσεις με τις ψυχικές τους αναπαραστάσεις που έχουμε. Δηλαδή, την εικόνα που έχουμε για αυτούς εσωτερικεύσει. Με αυτή την εικόνα σχετιζόμαστε, όχι με τον πραγματικό άλλο που είναι απέναντί μας. Και αυτό εξηγεί αρκετά φαινόμενα διαπροσωπικών σχέσεων που, ας πούμε, στο ζευγάρι ο ένας από τους δύο είναι σίγουρος, θα ορκιζόταν ότι κάνει ό,τι καλύτερο μπορεί, αλλά ο άλλος διαβάζει άλλα πράγματα στη συμπεριφορά του, το ίδιο από παιδιά προς γονείς τους, μεταξύ αδελφών κτλ. Και η σχέση με το Θεό. Κυκλοφορούν εκατομμύρια διαφορετικές ψυχικές αναπαραστάσεις για το Θεό στους πιστούς, αλλά και στους μη πιστούς, που για αυτό το λόγο είναι μη πιστοί. Επομένως, το ζήτημα της ανόρθωσης, γιατί τώρα δεν το συζητάμε ότι δεν έπεσε καθόλου κάτω, λέμε πέφτουμε, σημασία έχει να σηκωθούμε. Το ζήτημα της ανόρθωσης, που λέει ο τίτλος, για μένα αναφέρεται στη δυνατότητα να μην χάσουμε ή να ανορθώσουμε, αν έπεσαν, οι εσωτερικές ψυχικές αναπαραστάσεις των σημαντικών άλλων, με μικρό και με κεφαλαίο. Και καμιά φορά βλέπουμε και την περίπτωση να μην γνωρίζει το Θεό κάποιος πριν πάθει την κατάθλιψη και στο τέλος, όταν έχει τραβήξει όλο αυτό το ταξίδι και συνέλθει από αυτή την περιπέτεια, να έχει συναντήσει το Θεό. Υπάρχει και αυτή η περίπτωση. Αντιλαμβάνεστε ότι αυτό είναι κάτι πολύ περισσότερο από την απλή ίαση, την ψυχιατρική ίαση. Είναι μια υπαρξιακή πια αναβάθμιση του ανθρώπου και εκεί κατεξοχήν ο ίδιος ο άνθρωπος έχει αποστολή και ρόλο, όπως λέει και ο γαλλικός τίτλος, και κατεξοχήν εκεί η πίστη μπορεί τον άνθρωπο να τον κρατήσει. Ας θυμηθούμε το Αποστόλου Παύλου που βάζει μαζί πίστη, ελπίδα και αγάπη. Η αγάπη είναι η κορυφαία όλων και είναι η εσχατολογική αρετή, αυτή που επιζεί στα έσχατα, αλλά τις βάζει δίπλα-δίπλα, διότι δεν μπορείς να φτάσεις να διατηρήσεις την ικανότητα για αγάπη εάν δεν λειτουργεί η πίστη και η ελπίδα. Αυτή η γυναίκα πέρασε από φοβερά σκοτάδια, όπως διαβάζουμε μέσα, αλλά δεν έχασε ποτέ την πίστη και την ελπίδα. Και γι' αυτό κρατήθηκε όρθια, δηλαδή κράτησε τον εαυτό της όρθιο. Ας το ευχηθούμε για καθέναν που παθαίνει κατάθλιψη γύρω μας. Ευχαριστώ. Ευχαριστούμε και εμείς τον πατέρα Βασίλειο Θερμό. Έχουμε λίγο χρόνο για ερωτήσεις. Αν θέλετε να υποβάλλετε κάποια ερώτηση, είτε για το βιβλίο, είτε για όλα αυτά που ακούσατε. Ξέρω πως πάντοτε υπάρχει αυτή η δυσκολία, γι' αυτό εγώ θα πω πρώτος την ερώτηση που μου γεννήθηκε ακούγοντας αυτά που μας λέγατε, πατέρα Βασίλειε, τώρα. Είπατε ότι ερμηνεύσατε αυτό το στάθηκα όρθια, ότι αυτή στάθηκε, κατάφερε να σταθεί όρθια, επειδή δεν γκρεμίστηκαν μέσα της, ενώσο έπασχε από κατάθλιψη, οι ψυχικές αναπαραστάσεις που είχε για τους άλλους ανθρώπους και για το Θεό. Δύο πράγματα ήθελα να ρωτήσω. Πρώτα, να μας πείτε, αν θέλετε, λίγο περισσότερα για το τι είναι οι ψυχικές αναπαραστάσεις αυτές και πώς δρούν στη ζωή μας, πώς λειτουργούν στη ζωή μας, γιατί πολλοί από εμάς δεν είμαστε καθόλου εξοικειωμένοι με αυτή την ορολογία. Και το δεύτερο συναφές ερώτημα, αν υπάρχουν ψυχικές αναπαραστάσεις για τους άλλους και για τον Θεό που συμβάλλουν στην κατάθλιψη και που ενδεχομένως πρέπει να γκρεμιστούν. Ναι, πολύ ενδιαφέρουσες ερωτήσεις. Ναι. Λοιπόν, ψυχικές αναπαραστάσεις λέμε, πρόχειρο ορισμό τώρα, δεν είναι επιστημονικός, τις εσωτερικές, βαθύτερες, εν μέρει συνειδητές, εν μέρει ασυνείδητες εικόνες που έχουμε για τους σημαντικούς μας άλλους, οι οποίες περιέχουν ένα στοιχείο γνωστικό, διανοητικό, δηλαδή άποψη που έχουμε για αυτούς, αλλά εμπεριέχουν και ένα στοιχείο συναισθηματικό, το οποίο εν μέρει συνειδητό, εν μέρει ασυνείδητο, δηλαδή μια ψυχική αναπαράσταση η οποία μας ελκύει, την αγαπούμε, μας αποθεί, μισούμε, αποστρεφόμαστε, οτιδήποτε. Μπορεί να είναι και ανάμεικτη. Έχουμε τις αντιφάσεις μας, μπορεί να είναι και ανάμεικτες τέτοιες αναπαραστάσεις. Αυτές τις αποκτούμε στη ζωή πάρα πολύ νωρίς, από τη βρεφική ηλικία, αλλάζουν διαρκώς, μεταβάλλονται, εξελίσσονται, δεν είναι στατικές.
Έτσι. Η ψυχοθεραπεία, κυρίως οι ψυχοθεραπείες που ασχολούνται με το βάθος του ψυχισμού, στοχεύουν στην αλλαγή των αναπαραστάσεων αυτών, για να μπορεί ο άνθρωπος να γίνει πιο λειτουργικός. Πέρα από τις πρακτικές συμβουλές που μας κάνουν πιο λειτουργικούς, που είναι πολύτιμες εννοείται, αλλά μιλάμε για τυχόν βαθύτερες αλλαγές. Επίσης και η πίστη βοηθάει με την έννοια ότι αν η πίστη μας, ας πούμε, βασίζεται σε μια σωστή θεολογία, αντιλαμβάνεσαι, ας πούμε, ένας άνθρωπος ο οποίος έχει εμπεδώσει μια θεολογία ότι κάθε ένας είναι εικόνα του Θεού, κάθε άνθρωπος έχει καλά στοιχεία μέσα του, κάθε άνθρωπος, όσο χάλια και να είναι, προορίζεται να γίνει Άγιος στη Βασιλεία του Θεού. Ο Θεός τον αγαπάει τον κάθε άνθρωπο επειδή τον έπλασε και επίσης επειδή βλέπει σε αυτόν τι θα μπορούσε να γίνει. Αν ένας άνθρωπος αυτά τα εσωτερικεύσει και τα κάνει δικά του, αλλάζουν οι ψυχικές του αναπαραστάσεις για τα σημαντικά πρόσωπα. Δεν ξέρω αν χρειάζονται περισσότερα στοιχεία για αυτό. Ας πούμε, ότι είναι κάτι μεταβαλλόμενο, επηρεάζεται και από τη θεολογία και από τις διαπροσωπικές σχέσεις κτλ. Τώρα, πολύ σωστά ο πατέρ Βασίλειος είπε ότι υπάρχουν αναπαραστάσεις εξ αρχής προβληματικές, οι οποίες όντως μπορεί να οδηγήσουν σε ψυχοπαθολογία. Δηλαδή, εάν η ψυχική αναπαράσταση των γονέων μου, με την οποία βγήκα στη ζωή εγώ, είναι ότι πρόκειται για ανθρώπους που είναι, ας πούμε, τέρατα, είναι εκμεταλλευτές, είναι σαντιστές, είναι αδιάφοροι, οτιδήποτε κτλ. Έστω και αν είναι ανάμεικτοι, γιατί πολύ συχνά είναι ανάμεικτες οι αναπαραστάσεις και μπορούμε να αναγνωρίζουμε μερικά καλά που έχουν, αλλά μας ταλαιπωρούν πιο πολύ τα άσχημα του. Είναι πολύ πιθανό, καθόλου σίγουρο, αλλά είναι πολύ παραγωγικό το θέμα, είναι πολύ πιθανό αν η ζωή μου φέρει μερικά στραβά, αν δεχθώ ματαιώσεις, έρθουν πράγματα πολύ δύσκολα και τα λοιπά στη ζωή, να υπονομεύομαι και από μέσα εξαιτίας αυτών των αναπαραστάσεων και να πάθω κατάθλιψη. Ή μπορεί και χειρότερα πράγματα. Δηλαδή υπάρχουν εσωτερικές αναπαραστάσεις που μπορούν να είναι πηγή ψυχοπαθολογίας, όπως υπάρχουν και ψυχικές αναπαραστάσεις που μπορούν να είναι πηγή resilience, που λέμε είναι ο όρος για την ψυχική ανθεκτικότητα. Πώς μερικοί άνθρωποι αντέχουν, ρε παιδί μου, ενώ κατακλείζεται το σύμπαν γύρω τους, ας πούμε. Λοιπόν, αυτά όλα είναι εξατομικεύονται και κάθε άνθρωπος είναι μια μοναδική περίπτωση. Είναι φορές λοιπόν που πρέπει η ίαση, ας πούμε, στην ψυχοθεραπεία ενός ανθρώπου να πρέπει να είναι να διορθωθούν οι αναπαραστάσεις, όχι να κρατηθούν απλώς ψηλά. Αυτή φαίνεται η ευλογημένη ότι μπήκε, ας πούμε, αρκετά καλά σε αυτό το ταξίδι της ταλαιπωρίας, μπήκε με αρκετά καλές αναπαραστάσεις του Θεού και των ανθρώπων, των κοντινών της. Αλλά είναι φορές που η ψυχοθεραπεία πρέπει να διορθώσει αυτές τις αναπαραστάσεις. Και μερικοί άνθρωποι που δεν μπορούν να αρθοποδήσουν στη ζωή τους καθόλου και αυτοκαταστρέφονται διαρκώς, άμα τους καλήσεις, έχουν τόσο άσχημες αναπαραστάσεις των άλλων που τις εσωτερικεύουν και τις κάνουν δικές τους, δηλαδή ταυτίζονται με αυτή την εικόνα. Γιατί αν ο πατέρας μου και η μάνα μου είναι αδιάφοροι και σαντιστές, τότε η υπόθεση που κάνω εγώ ασυνείδητα για το τι νομίζουν για μένα, είναι ότι με νομίζουν αποτυχημένο, ας πούμε, και εγώ μετά ταυτίζομαι με αυτό και αποτυγχάνω κτλ. Δηλαδή έχει επιπτώσεις και στη δική μου ζωή. Και αυτό φυσικά πρέπει να αλλάξει. Βλέπω, ωραία. Ο κύριος Λάμπας. Συγχαρητήρια. Και οι δύο εισηγήσεις έτσι συγκινητικές θα έλεγα. Κυρία Χοροζίδου, επειδή εργάζεστε και με μητέρες και Ελληνίδες μητέρες, σε ποιον στρέφονται για βοήθεια τελικά αυτές οι αδιάγνωστες γυναίκες που παλεύουν να τα καταφέρουν και όπως είπατε μπορεί να έχουν ήδη μέσα στην, ας το πούμε, στην τρικυμία της κατάθλιψης? Ποια είναι η εμπειρία σας, εμάς, εδώ για τον τόπο μας? Ποιος βοηθάει τελικά? Υπάρχουν σύζυγοι? Ποιο είναι το πρόσωπο εμπιστοσύνης? Αλέξη, στο μυαλό μου ήθελα να ρωτήσω ακριβώς αυτό το ίδιο, να μας δώσει inside information για την κατάθλιψη εκείνη που χτυπάει τις μανάδες από ένα κατεξοχήν χαρμόσυνο γεγονός. Έτσι, και πώς αυτό, ας πούμε, αντιμετωπίζεται. Αυτό το χαρμόσυνο γεγονός, το οποίο μπορεί να έχει βαθιά δυσκολία και ίσως και πολύ πόνο ταυτόχρονα, το περιγράφει πάρα πολύ ωραία η Κλοντήλ, το ότι ακόμα και από την εγκυμοσύνη της, εκεί που περίμενε να είναι μέσα στην ευτυχία
είχε αυτές τις σωματικές δυσκολίες. Είχε έναν τραυματικό τοκετό, είχε μια λοχεία πάρα πολύ δύσκολη. Δηλαδή, υπάρχουν κάποια δεδομένα, όπως σήμερα για τη γιορτή της μητέρας, ότι η μητρότητα είναι η απέραντη ευτυχία. Αυτά από μόνα τους μας δυσκολεύουν εμάς τις μητέρες και τις γυναίκες, εντάξει. Δηλαδή, ερχόμαστε αντιμέτωπες με αυτά τα στερεότυπα, θα έλεγα, που ίσως χρειάζεται κάπως να σπάσουν και να ακουστεί ότι και εμείς είμαστε άνθρωποι και εμείς είμαστε εύθραυστες και εμείς θέλουμε βοήθεια. Τώρα, πάνω στην ερώτηση, στρέφονται στο σύζυγο, ο οποίος δεν μπορεί να αντιληφθεί συχνά, στρέφονται στη μαμά, η οποία επίσης της λέει «Ήθελες να κάνεις παιδιά, ήθελες να παντρευτείς, είσαι όλα καλά, είναι δυνατόν να παραπονιέσαι». Ψάχνουν κάποια φίλη η οποία απλώς θα τις ακούσει και δεν μπορεί να αναγνωρίσει τι γίνεται. Πηγαίνουν στο πνευματικό, ο οποίος πολύ συχνά με το δικό του τρόπο θα τις βοηθήσει, οθώντας τις περισσότερο στην προσευχή και στην εσωτερική ζωή και σίγουρα από εκεί θα λάβουν ανακούφιση. Και μετά αρχίζουν, όταν βλέπουν ότι κάτι δεν πάει καλά, αρχίζουν απεγνωσμένα να βρούνε κάποιον άνθρωπο, ο οποίος πιθανόν θα μπορούσε να του σταθεί. Και μιας που ρωτήσατε, κύριε Λάπα, για τη δική μου εμπειρία, ναι, έχουν έρθει πολλές γυναίκες οι οποίες δεν θέλουν να πάνε σε γιατρό, δεν θέλουν να πάνε σε ψυχίατρο ή δεν τους επιτρέπουν να πάνε σε γιατρό ή ψυχίατρο και σου λέει εσύ είσαι σύμβουλος προσωπικής ανάπτυξης, είσαι personal coach, είσαι κάτι άλλο, είσαι σύμβουλος ψυχικής υγείας, οπότε δεν είσαι γιατρός, δεν είσαι ψυχολόγος. Έτσι θεωρούν. Με βλέπουν και πιο προσιτοί, οπότε γενικότερα ψάχνουν κάποιο άτομο, συνήθως μητέρα, με κάποια σχετική γνώση που θα μπορούσε να τους παρασταθεί. Ο δικός μας ρόλος όμως είναι όταν εντοπίσουμε κάτι το οποίο ξεφεύγει από το υγιές, να οδηγήσουμε και προς την ιατρική πλευρά. Το οποίο πάλι θα πω εδώ δημοσίως, δεν έχω πρόβλημα να το πω, ότι δυστυχώς λίγες το ακούν και κάνουν το βήμα να πάνε προς τα εκεί, γιατί υπάρχει αντίσταση και από το σύζυγο, ίσως και από το πνευματικό, αν δεν τα μεταφέρουν ορθά τα πράγματα, γιατί το τι νιώθουν με το τι λένε έχει μεγάλη διαφορά. Εδώ δεν υπάρχει αυτεπίγνωση, πώς θα υπάρξει ειλικρίνεια, ας πούμε. Και προσπαθούμε λίγο έτσι να συντηρήσουμε μια κατάσταση με απότερο σκοπό να απευθυνθεί κάποιος ειδικό, αλλά σας λέω δυστυχώς λίγες καταφεύγουν σε ιατρική λύση. Και θεωρώ προσωπικά εγώ και από τις γνώσεις μου ότι καλό είναι ακόμα και με μια παραμικρή υπόνοια άγχους κάποια μητέρα να επισκεφτεί έναν ψυχίατρο ο οποίος γνωρίζει και από μητέρες και έχει και μια ευαισθησία και να γίνει μια εκτίμηση. Καλύτερα να εκτιμηθεί ότι όλα καλά από το να μείνει η αμφιβολία ότι ναι, μήπως κάτι έχω και μήπως έτσι, χωρίς το φόβο των φαρμάκων, χωρίς το φόβο της ψυχοθεραπείας. Δεν θα δώσει ο γιατρός με το ζόρι φάρμακα, αυτό τους λέω. Αν δεν θέλετε να λάβετε, τουλάχιστον να ξέρετε τι έχετε και μην φοβάστε να μάθετε την αλήθεια. Αυτό. Ωραία, ευχαριστούμε πολύ. Και βλέπω μια τελευταία ερώτηση. Δυστυχώς υπάρχουν αρκετά χέρια και το ξέρω, αλλά ο χρόνος είναι πολύ περιορισμένος. Συγχωρέστε με γι' αυτό, ως συντονιστής. Έχουμε 10 λεπτάκια ακόμα. Να μην... Εντάξει. Ευχαριστώ πολύ. Μοιάζει με ένα παράδοξο το γεγονός ότι η έλευση ενός μέλους στην οικογένεια και ένα τόσο χαρμόσυνο γεγονός σχετίζεται με συναισθήματα απώλειας, έτσι. Χάνω την ταυτότητά μου ως ατόμου χωρίς παιδιά, την ταυτότητά μου ως συντρόφου όπως την είχα πριν, πολλές φορές την ταυτότητά μου ως εργαζόμενης με τον τρόπο που δούλευα πριν. Οπότε στα μάτια τα δικά μου μοιάζει με ένα παράδοξο το γεγονός ότι νιώθω ότι χάνω πράγματα. Και αναρωτιέμαι και με ευαισθητοποίησε ιδιαίτερα το κομμάτι της κατάθλιψης, η οποία είναι πολύ ήπια, όπως είπατε στην αρχή, και το πόσο εύκολο τελικά είναι σημάδια τα οποία δεν βλέπουμε και συμπεριφορές τις οποίες σχολιάσατε για κάποιους εφήβους. Τις πάω λίγο στους ενήλικες αυτή τη στιγμή, πόσο εύκολο είναι να γεμίσουμε αυτά τα κενά με συμπεριφορές όπως ο τζόγος, το αλκοόλ, εξαρτήσεις, ακόμη και το γεγονός της εργασιοθεραπείας που πολλοί πέφτουμε έτσι με τα μούτρα για να γεμίσουμε αυτό το κενό και να είναι τόσο δύσκολο να γίνει η διάγνωση της κατάθλιψης. Μου έκανε πολύ μεγάλη εντύπωση και θα ήθελα ένα σύντομο σχόλιο αν σας είναι εύκολο. Συνήθως η επιλόχια κατάθλιψη δεν ανήκει στην ελαφρά. Είναι μεσαίας ή σοβαρής βαρύτητας και επειδή έρχεται και ακριβώς μετά από χαρμόσυνο γεγονός, δηλαδή αυτή η ρήξη με αυτό το οποίο έγινε, μας οδηγεί πιο εύκολα στη διάγνωση. Τώρα, οι άλλες καταθλίψεις με την αργή είσοδο, την ύπουλη κτλ. Ναι, πάρα πολύ συχνά αντιμετωπίζονται, δηλαδή
υπάρχει μια αυτοσχέδια, ας το πούμε, θεραπεία εντός εισαγωγικών, καταχρηστικά χρησιμοποιώ τη λέξη, με τους εθισμούς. Γιατί? Διότι ο εθισμός δίνει ευχαρίστηση, είναι το γνωστό κύκλωμα της ανταμοιβής στον εγκέφαλο, ό,τι και να είναι ο εθισμός. Αυτή η ευχαρίστηση αποτελεί μια προσωρινή εφορία, η οποία είναι μόνο σε στοιχειώδες επίπεδο, δηλαδή βιολογικό του εγκεφάλου, μια στιγμιά εφορία. Έτσι μπορεί να αποκρύψει την έλλειψη χαράς. Αυτό όμως όχι για πάντα. Δηλαδή κάποια στιγμή ο άλλος και εθισμένος είναι και λυπημένος αρχίζει να φαίνεται, αλλά έχει περάσει αρκετός καιρός και έχει γίνει και ο εθισμός του ίσως πιο βαθύς. Οπότε έχει πολύ σημασία να τις συμπεριφορές εθιστικές να τις πιάνουμε νωρίς, εκεί που δεν έχει φανεί ακόμη μια δυσθυμία, μια πεσμένη διάθεση, έτσι, ακριβώς γιατί λειτουργούν αμυντικά και προστατεύουν τον πρώτο καιρό από την χαμηλή διάθεση, από το αίσθημα δυστυχίας δηλαδή. Μερικές φορές δεν είναι και κανένας επίσημος εθισμός. Δηλαδή, η μανία, ας πούμε, να ανανεώνει κάποιος τη σελίδα του στα μέσα κοινωνικής δικτύωσης. Έτσι. Για χιλιάδες ανθρώπων, ας πούμε, ο εθισμός τους είναι το scrolling. Μόνο το scrolling. Η απόλαυση δεν είναι τι θα βρεις, αλλά είναι να κάνεις την κίνηση μήπως και βρεις κάτι. Αυτό και μόνο κάποιος για ένα διάστημα τους κρατάει μακριά από τη δυσθυμία. Αλλά αργότερα μπορεί να έχουν αναπτύξει και πλήρη, ας πούμε, εθισμό. Δύο ερωτήματα, τα δύο χέρια που είδα, την κυρία Τσεντούρου και την κυρία, να πάρουμε τα ερωτήματα μαζί, έτσι, και να τελειώσουμε με αυτά, συγχωρήστε μας, για να σεβαστούμε και την επόμενη εκδήλωση. Ευχαριστούμε πολύ τους εκλεκτούς ομιλητές. Ονομάσατε πολλά πράγματα με το όνομά τους, που καμιά φορά φοβόμαστε να το ονομάσουμε. Μία απορία για ανθρώπους που ζουν δίπλα σε ανθρώπους που ενδεχομένως έχουν σημάδια κατάθλιψης και που δεν έχουν τη δύναμη που αφηγείται εδώ η συγγραφέας. Το ότι να βοηθήσω τον εαυτό μου, να σταθεί σε κάποιες αναφορές μου και να κάνω την προσπάθεια να κάνω το επόμενο βήμα. Αν λοιπόν κάτι τέτοιο από τον ίδιο τον άνθρωπο δεν είναι τόσο εμφανές στους ανθρώπους που είναι γύρω του και βλέπουν έναν άνθρωπο που είχε σύνδεση με το Θεό και φαίνεται να μην έχει πλέον, ή είχε σύνδεση με τους ανθρώπους και φαίνεται να μην έχει πλέον. Όπως το να μην θέλει να βγει έξω να περπατήσει, πολλές φορές δεν θέλει, με μια προτροπή όμως γίνεται. Υπάρχουν, δηλαδή έχει νόημα οι κοντινοί άνθρωποι να προτρέπουν έναν άνθρωπο που δεν θέλει ο ίδιος να σταθεί όρθιος και να κάνει το επόμενο βήμα προς το να αφήσει την κατάθλιψη λίγο πιο πίσω. Να πάρουμε και το δεύτερο ερώτημα. Αλέξανδρε, εδώ στην κυρία το μικρόφωνο και συγκεντρωτικά πια οι ομιλητές ό,τι θέλουν να πούν. Σε ευχαριστώ. Θα ήθελα να ρωτήσω τον πατέρα Βασίλειο Θερμό. Δυνατά λίγο. Πιο κοντά και δυνατά. Πιο κοντά, ναι. Για την ψυχική αναπαράσταση που είπατε νωρίτερα, αν μπορείτε να μας δώσετε ένα παράδειγμα πώς μπορεί ένας άνθρωπος που έχει κατάθλιψη να αλλάξει μέσα του μια ψυχική αναπαράσταση ενός πατέρα, παραδείγματος χάρη, που είναι βίαιος. Αυτό. Λοιπόν, Ωραία. Ας ξεκινήσουμε με την κυρία Χοροζίδου για τον προηγούμενο. Από τη δική μου πλευρά, έτσι, αυτό που θα έλεγα είναι ότι αν αναγνωρίσουμε σημάδια θλίψης, πεσμένης διάθεσης σε έναν άνθρωπο, το πρώτο που είναι ανάγκη να κάνουμε είναι να τα σεβαστούμε, να τα αποδεχτούμε. Να μην τα αγνοήσουμε, να μην τα εμπέξουμε ίσως, γιατί συμβαίνει και αυτό. Είναι δυνατόν, ας πούμε, να νιώθεις έτσι μόλις γέννησες, όπως είπαμε, ή εσύ άνθρωπος του Θεού, να μην είσαι καλά. Να μην δημιουργήσουμε επιπλέον τύψεις και ενοχές σε αυτό το πρόσωπο, αλλά όπως πάντοτε σε όποια δυσκολία να ακούσουμε αυτό που λέμε ενεργητική ακρόαση. Είναι πάρα πολύ ανεκφυστικό για κάποιον να μπορέσει να μιλήσει χωρίς να νιώθει ότι κρίνεται. Και κατά δεύτερον, να έχουμε τα μάτια μας ανοιχτά και τα αυτιά μας ανοιχτά, ώστε να δούμε και να αναγνωρίσουμε συμπεριφορές οι οποίες τείνουν προς κάτι που, κάποια δυσκολία ψυχική που δημιουργείται ίσως και είναι υπό εξέλιξη. Και επειδή πλέον η γνώση είναι τόσο διάχυτη, τι να σας πω, δηλαδή υπάρχουν άνθρωποι που μπαίνουν στο διαδίκτυο, μιλάνε με το ChatGPT και βγάζουν διάγνωση. Εντάξει, δεν είναι δυνατόν να μην βρούμε άνθρωπο που θα μας ακούσει και κάποιον ειδικό στον οποίο θα απευθυνθούμε.
Αρκεί να υπάρχει και αποδοχή και στήριξη από το περιβάλλον, γιατί όταν δεν υπάρχει είναι ακόμη πιο δύσκολα τα πράγματα. Αυτό αν απάντησε στην ερώτηση σας. Ως προς το... Είναι πολύ εύλογη η ερώτηση, δηλαδή είχα ένα πατέρα που πραγματικά δεν ήταν κατάλληλος για πατέρας, ας πούμε, και με έβλεψε πάρα πολύ. Τι θα πει ότι θα αλλάξω την ψυχική του αναπαράσταση? Δηλαδή θα αρχίσω να πιστεύω ότι είναι καλός πατέρας? Φυσικά όχι. Τι μπορεί να σημαίνει αυτό? Δύο πράγματα. Το ένα που μπορεί να γίνει είναι ότι να πάψει ο πατέρας αυτός να αποτελεί ένα φόβητρο ή να μας δίνει την εντύπωση ή το βίωμα ενός σαδιστή πατέρα, ενός τέρατος. Παρεπιπτόντως να πω ότι πολλές φορές οι άνθρωποι διανοητικά περιγράφουν τον πατέρα τους κοντά στην πραγματικότητα ή τη μητέρα τους, αλλά συναισθηματικά το συναίσθημα που συνοδεύει αυτή την αναπαράσταση είναι πάρα πολύ βαρύ. Δηλαδή υπάρχει διαφορά μεταξύ διανοητικής περιγραφής και συναισθήματος. Μπορούν κάποιοι άνθρωποι να περιγράψουν ψύχραιμα τους γονείς τους ότι είχαν αυτά τα καλά και αυτά τα άσχημα, αλλά μέσα τους να τους τρέμουν. Είναι άλλο το συναισθηματικό. Λοιπόν, επομένως, μία αλλαγή μπορεί να είναι ότι μετακινούμαστε από αυτή την εικόνα στην εικόνα ενός ανθρώπου που είναι πιο κοντά στην πραγματικότητα, δηλαδή ότι αυτός ο άνθρωπος με τόσα προβλήματα από τη δική του οικογένεια, με έλλειψη αυτογνωσίας, με αυτά που του συνέβησαν στη ζωή, όταν έγινε πατέρας έκανε αυτά που νόμισε ότι έπρεπε να κάνει, απέτυχε σε πολλά άλλα και είναι ένας ταλέπορος άνθρωπος ο οποίος δεν ένιωσε ποτέ τη χαρά της πατρότητας να τον γεμίζει. Δηλαδή, από την ψυχοθεραπεία μπορεί να φτάσω στο σημείο να τον δώσω πραγματικές του διαστάσεις και να μπορώ να προσευχηθώ γι' αυτόν και να τον συγχωρήσω. Και όσο μπορώ να τον αγαπήσω, ας πούμε. Αυτό είναι μια μεγάλη αλλαγή, πολύ μεγάλη. Αλλάζει τις διαπροσωπικές σχέσεις και αλλάζει και την προσωπική δυστυχία. Το δεύτερο είναι, επειδή αν θυμάστε ανέφερα πριν ότι από τις αναπαραστάσεις των σημαντικών άλλων επηρεάζεται η δική μας αυτοαναπαράσταση. Δεν ανέφερα, ας πούμε, το παράδειγμα με το Θεό. Αν ο Θεός είναι ένας αυστηρός τιμωρός, είμαι κι εγώ συνεχώς, το βίωμά μου είναι ότι είμαι ένα χαμένο κορμί, ας πούμε, το οποίο πρέπει να είμαι για καταδίκη. Έτσι. Είναι άλλη αυτό εικόνα έχω, αν ο Θεός είναι Θεός αγάπης. Γυρίζουμε λοιπόν στους γονείς. Εάν αλλάξει η αναπαράσταση για τους γονείς μου, τότε κι εγώ δεν τους ακολουθώ στον τάφο μαζί τους. Δεν είμαι τόσο συνδεδεμένος μαζί τους που να καταδικάσω τον εαυτό μου σε ένα ψυχικό θάνατο που θα αντιστοιχούσε στη δική τους εικόνα. Καταλαβαίνετε τι θέλω να πω? Αλλάζει η δική μου μοίρα. Αλλάζει η δική μου πορεία, διότι αποσυνδέομαι από εκεί. Είμαι άλλος άνθρωπος και αν αποσυνδεθώ και γράψω τη δική μου ιστορία, τότε μπορώ να τους συγχωρήσω και να τους αγαπήσω. Αν όμως είμαστε δεμένοι με αλυσίδες και πάμε μαζί στον τάφο, δεν μπορώ να πάρω απόσταση και να τους συγχωρήσω. Πρέπει ισοβίως να τον μισώ που με παρέστηρε μαζί του στον τάφο. Οπότε αυτές είναι δύο πάρα πολύ σημαντικές αλλαγές που ιδεοδός, ας πούμε, καλείται να κάνει η ψυχοθεραπεία και όλες αυτές έχουν και κλινικό αποτέλεσμα. Θερμές ευχαριστίες σε όλους σας για την παρουσία σας. Θερμές ευχαριστίες στους δύο ομιλητές μας. Το βιβλίο, όπως καταλαβαίνετε, θα το βρείτε εκεί. Καλό σας βράδυ. Ευχαριστώ.